το θέμα. Κάντε like όσοι από σας ενδιαφέρεστε για αυτές τις εκπομπές. Έχω να σας πω σήμερα κάποιες πολύ σημαντικές πληροφορίες που είμαι σίγουρος μερικοί θα διαφωνήσουν, όπως πάντα. Αλλά εντάξει, δεν είμαι χθεσινός, έχω συνηθίσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια να δέχομαι κριτική, να δέχομαι πειρά. Αυτά παθαίνεις όταν λες την αλήθεια, την ατόφια αλήθεια. Αντώνη μου, καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους τους φίλους που θα μπουν στο live chat. Θα ήθελα με την ευκαιρία να πω μια μεγάλη καλησπέρα σε όλη την Ελλάδα και μια ακόμα μεγαλύτερη καλησπέρα στους φίλους της Γερμανίας και επίσης σε όλους τους φίλους που μας βλέπουν από τον Καναδά, την Αυστραλία, την Αμερική, αλλά και από άλλα μέρη ανά τον κόσμο. Τώρα, να σας πω ότι πριν από λίγο καιρό, με αφορμή τον Γιάννη Αντετοκούμπο και όσα έγιναν, ποιος θα κουβαλήσει τέλος πάντων τη σημαία και ποιος θα γίνει σημεοφόρος, Τρισμπιώτη και να άρχισαν να βγαίνουν άλλοι να λένε για τον παίχτη του Ολυμπιακού, τον Παπα-Νικολάου, έπρεπε αυτός να είναι και γιατί να μην είναι αυτός. Και άρχισαν να βγάζουν χολάρα. Άρχισαν να βγάζουν χολάρα. Μιλάμε οι Έλληνες με αλφαγιώτα και μικρό αλφαγιώτα κιόλας. Και η αλήθεια είναι ότι άρχισα να τσαντίζομαι πάρα πολύ. Γιατί, ξέρετε, οι Έλληνες που έχουν ζήσει μόνο στην Ελλάδα δεν ξέρουν πώς είναι να ζεις στο εξωτερικό σαν μετανάστης. Επίσης τώρα τελευταία εμφανίζεται μία τάση στους Έλληνες. Πώς λέγαμε τα προηγούμενα χρόνια για τους Ταλιμπάν των θρησκειών, εδώ μέσα, που είναι αγύριστα κεφάλια και δεν στροφάρουν με τίποτα όμως. Έχει αρχίσει και δημιουργείται ένα καινούριο ρεύμα, του οποίου ρεύματος ευτυχώς εγώ δεν είμαι δημιουργός, ούτε συνοδοιπόρος. Θα το τονίσω αυτό με κεφαλαία εξ αρχής. Και είναι το κίνημα μερικών, ευτυχώς είναι μερικών, αρχαιοταλιμπάν. Ευτυχώς αυτό το κίνημα είναι από μερικούς και είναι περιορισμένο από μερικούς. Ευτυχώς εγώ δεν συμπεριλαμβάνομαι σε αυτούς, ούτε το ξεκίνησα και δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος ο οποίος να μπορεί να μου προσάψει οποιαδήποτε κατηγορία ότι ξέρεις κάτι θετικέ. Να δω λίγο τα σχόλιά σας. Ξέρεις κάτι θετικέ, εγώ π.χ. από σένα επηρεάστηκα. Όχι φίλε μου, αν επηρεάστηκες από κάποιον, επηρεάστηκες από τη μάνα σου, από το περίγυρό σου, από άλλους ανθρώπους. Από μένα σίγουρα δεν επηρεάστηκες. Τώρα, ο λόγος για τον οποίο κάνω τη σημερινή εκπομπή και πάρα πολλοί μάλλον δεν θα το έχουν καν καταλάβει, είναι το ελληνικό DNA. Το DNA των κατοίκων της Ελλάδας. Έχουν βγει πάρα πολλές έρευνες και έχω διαβάσει αρκετές, όπως π.χ. του Τριανταφυλλίδη. Έχω δει και βίντεο του που διαρκεί πάνω από 1,5 ώρα. Νομίζω πως το είχαν ανεβάσει διαδικτυακά οι φρικτορίες. Ελληνικό λοιπόν DNA. Και βάσει μερικών πορισμάτων προκύπτει ότι υπάρχει μεγάλο ποσοστό στην Ελλάδα που είναι ντόπιο. Προσέξτε. Μεγάλο ποσοστό. Έχω μερικές αμφιβολίες. Μερικές. Όχι πολλές, μερικές. Και βγαίνω και λέω σε ένα βίντεο, δεν υπάρχει 100% Έλληνας. 100%. Δηλαδή να είναι ανώθευτο το αίμα του. Ανώθευτο. Δηλαδή από το 5.000 π.Χ. που εμφανίστηκαν οι πρόγονοι του π.χ. στις Κυκλάδες ή στην Κρήτη ή στη Μακεδονία, μέχρι σήμερα να υπάρχει μόνο μία γραμμή η οποία να είναι άκρως ελληνική. Λοιπόν, αυτό εγώ δεν το πιστεύω. Εντάξει. Κάτσε να ξεταβάλω τα σχόλιά σας, γιατί πέσανε, φύγανε. Λοιπόν, τώρα, μου έστειλε ο Αστέριος δυστυχώς δεν είναι σήμερα μαζί μας, από ό,τι βλέπω και στο live chat. Καλησπέρα στον Αντώνη, τον Διονύση, τη Βερόνικα, την Λίτσα μας τη Βλάχου και τον Χρήστο. Ο Αντώνης λείπει δυστυχώς σήμερα, δεν είναι μέσα και την εκπομπή την ανέβασα αντί για 9 η ώρα 7:45 για να μπορέσω να προλάβω να την κάνω. Λοιπόν,
Ο Αστέριος, ο οποίος πιθανόν να περίμενε ότι θα ανέβει η εκπομπή στις 9 η ώρα, το παιδί, 8 γερμανική, αν δει την εκπομπή, ας σχολιάσει μετά αυτά που θα πούμε, γιατί είναι ο άνθρωπος που μου έχει στείλει τα αποτελέσματα του DNA του. Και τα αποτελέσματα του DNA του, δυστυχώς για κάποιους, επιβεβαίωσαν στο 100% αυτά που είχα πει εγώ στο βίντεο μου, στο οποίο μερικά σκυλάκια, γιατί σκυλάκια είναι, πρόλαβαν, έτρεξαν, έβρισαν, τα σχόλια τα κλείσα, ειρωνεύτηκαν, τα σχόλια τα κλείσα, πουλήσαν εξυπνάδα, σκατά να φάτε. Λοιπόν, τσουτσέκια. Και γράψαν ένα σωρό χολές από κάτω. Χολές. Και εδώ, και εννοείται και στο Facebook. Στο Facebook έγινε χαμός. Στο Facebook αναγκάστηκα να αποκλείσω, και ακόμα δεν έχω τελειώσει, με τη σαβούρα και τα σκουπίδια. Στο Facebook αναγκάστηκα να διώξω πάρα πολύ κόσμο, με τους οποίους μπορεί να συμβαδίζουμε σε κάποια πράγματα, αλλά δεν συμβαδίζουμε σε άλλα. Και εγώ είμαι ένας άνθρωπος απόλυτος. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Δεν το παίρνω πάνω μου. Απόλυτος σημαίνει αν δεν συμφωνείς μαζί μου, όχι σε όλα, στα σημαντικότερα πράγματα, δεν έχεις χώρο σε μένα. Εντάξει. Ας δούμε λοιπόν τα αποτελέσματα που έστειλε σχετικά με τις εξετάσεις DNA που έκανε ο Αστέριος, σε 2 εταιρείες παρακαλώ, σε 2, και θα καταλάβετε όλοι, για άλλη μια φορά, ότι ο θετικός, βαρέθηκα να το λέω, πάντα λέει την αλήθεια ή πάντα προσπαθεί να πει την αλήθεια. Κάποιοι άλλοι βασανίζονται εγκεφαλικά και δυσκολεύονται. Η πρώτη εταιρεία του έβγαλε, προσέξτε, 72,7% Ελλάδα και Νότια Ιταλία, 27,3% το λέω επιλέξει Balkan Bevona. Φαντάζομαι αν καταλάβατε όλοι την πρώτη λέξη έχετε καταλάβει τι σημαίνει. Κάτοικος Βαλκανίων. 72,7% λοιπόν Ελλάδα και Νότια Ιταλία, 27,3% κάτοικος Βαλκανίων, Balkan Bevona. Είμαι σίγουρος ότι τώρα τα ρατσισταριά ήδη έχουν αφήσει την εκπομπή, καθώς έχουν χαλαστεί. Όπως ακριβώς αφήνουν τις εκπομπές και φεύγουν οι κότες, μερικοί που κάνουν για τον χριστιανισμό, κότες είναι, και φεύγουν, ξαφανίζονται, δεν τους αρέσουν αυτά που ακούνε και την κάνουν. Στα αυτά μου, ώρα καλή. Λοιπόν, τώρα, να κάνω έναν αποκλεισμό ενός τύπου που λέγεται Βασίλειος Ευθυμίου. Φύγε από το κανάλι, αγόρι μου, δεν χρειάζεται να μιλάς, βούλωσέ το, να το βουλώσεις, να κάνεις ένα δικό σου κανάλι, να τα πεις εκεί. Λοιπόν, 27,3 τον βγάζει Balkan Bevona, που έλεγα ότι κανείς δεν είναι 100%. Μα κανείς δεν είναι 100% και πας και κάνεις dislike ρε μαϊμού. Αφού είσαι μαϊμού, η μάνα σου σε γέννησε μαϊμού. Τι να σε κάνω, εγώ σου φταίω μετά. Δεν σου φταίω εγώ. Λοιπόν, θα σας πω μετά και για τους πελασγούς και για τους Έλληνες. Αφού λοιπόν του βγάζει αυτό το 27,3% Balkan Bevona, που σημαίνει κάτοικος ουσιαστικά των Βαλκανίων, του έρχεται ένα δεύτερο αποτέλεσμα από την ίδια εταιρεία, την Global Ancestry. Τι του βγάζει? Προφανώς το αφαίρεσε 1-2% από τα πάνω αυτά και του βγάζει 2% Ιαπωνία. 2% Ιαπωνία. Νιχόν. Εντάξει. Επαναλαμβάνω. Αφού του έβγαλε 72,7 Έλληνας και Νότια Ιταλία. Και μη βιάζεστε, θα έρθουν εκπλήξεις, πολλές εκπλήξεις σε λιγάκι. Και 27,3 Βαλκάνιος. Στη συνέχεια 2%, μην κάνετε άσχετες ερωτήσεις, που δεν κολλάνε στο σημερινό.
Εντάξει. Κάνετε ερωτήσεις που δεν κολλάνε στο σημερινό. Δεν γουστάρω, δεν μ' αρέσει αυτό που κάνετε μερικοί. Λοιπόν, είναι σαν να λες ότι σε γράφω στα αυτά μου, Χρήστο. Εντάξει. 2% λοιπόν τον έβγαλε η Ιαπωνία. Μετά. Αυτή ήταν η πρώτη εξέταση που έκανε στην Global Ancestry. Έτσι λέγεται. Global Ancestry. Ωραία. Στη συνέχεια έκανε σε μια δεύτερη εταιρεία, την Genome Link. Κρατηθείτε μερικοί αρχαιοταλιμπάν, γιατί ξέρετε, είτε σας αρέσει είτε όχι, όπως ακριβώς κράζουμε τους άλλους τους Ταλιμπάν και λέμε «Α, αυτοί είναι έτσι» και φουλ κοροϊδία και ηρωνία και τους κοροϊδεύουμε, ακριβώς το ίδιο, Θανάση Κύρο, ακριβώς το ίδιο κάνω και με τους αρχαιοταλιμπάν. Οι οποίοι αρχαιοταλιμπάν, ενώ δεν έχουν ανοίξει βιβλίο στη ζωούλα τους, βιβλίο, αναμασάνε σαν πίθηκοι ό,τι έχουν πει άλλοι YouTubers. Προσέξτε με καλά. Αυτό το έχω πει και σε δικά μου βίντεο. Είναι μερικοί, ό,τι λέω στα βίντεο, το παίρνουν, το κάνουν αντιγραφή επικόλληση και το κάνουν λεζάντα στο Facebook. Αυτό είναι λάθος. Είναι παράτυπο, είναι ανήθικο και γράψε από κάτω και ένα θετική ντοπαμίνη ή θετικός, τάδε ευθετικός. Αυτό που κάνετε είναι μαλακία. Να ξέρετε. Πρώτον. Δεύτερον. Δεν σας τιμάει καθόλου και τα παντελόνια σας να κλέβετε στιχομυθίες ή φράσεις από άλλους YouTubers και να τους πυθικίζετε. Εντάξει. Αυτό το έχω δει πολύ π.χ. με την λεγόμενη χαζαρομαφία. Είπε κάτι ένας τρίπιος κάπου σε κάποιο βίντεο, το έχουν πιάσει τώρα όλοι και το αναμασάνε σαν παλαβή. Χαζάρικη μαφία. Και άμα το ρωτήσεις, πες μου ένα όνομα από τη χαζάρικη μαφία, θα σε κοιτάζει έτσι. Ρε, μην είστε πίθηκοι. Επειδή ο άλλος είναι πίθηκος, θα γίνεις και εσύ πίθηκος δηλαδή. Η έρευνα θέλει κότσια, φίλε μου. Η έρευνα θέλει κότσια. Εντάξει, δεν είναι έτσι εύκολο. Άιντε, βγήκαμε, μιλήσαμε, τάπαμε και τελειώσαμε. Κάνε dislike στα κίνια μου, δεν με νοιάζει τι θα κάνεις. Δεν με αφορά αν θα κάνεις dislike ή όχι. Με ενδιαφέρει να βγει η αλήθεια στον κόσμο και ο κόσμος δεν ξέρει την αλήθεια. Δεν τη μαθαίνει ποτέ. Γιατί υπάρχουν πίθηκοι. Εντάξει. Επειδή όμως θέλουμε να ξεχωρίσουμε από τους πυθίκους, γιατί κάνουμε σωστή έρευνα και δύσκολη έρευνα, πάμε να δούμε τι απέδειξε και τι έδειξε το δεύτερο τεστ DNA που έκανε ο Αστέριος, το οποίο είναι της Genome Link. Ακούστε τι του έβγαλε, εσείς που είστε όλοι 100% Έλληνες, με προγόνους που γεννήθηκαν εδώ, παππούδες, γιαγιάδες, όπως και εγώ, όπως και όλοι μας, έτσι. Χωρίς να ξέρετε όμως το background το φιλετικό, 15ος αιώνας, 14ος αιώνας, αυτό το background δεν το ξέρετε. Και πολύ πίθηκοι σου λέει τώρα ο άλλος. Εγώ ξέρω παππούς μου και η γιαγιά μου γεννήθηκαν στα Γιαννιτσά. Άρα είμαι 100% Έλληνας. Τι λες ρε. Λοιπόν, δεν είναι καθόλου έτσι. Σύνελθε. Επειδή γεννήθηκε η γιαγιά σου και ο παππούς σου στα Γιαννιτσά, είσαι 100% Έλληνας. Έφτασες δηλαδή μέχρι το Μεσαίωνα για να δεις τι προσμίξεις και τι επιμιξίες έχουν γίνει με το DNA σου. Όχι. Άκου λοιπόν τώρα για να μάθεις. Τον Αστέριο τον έβγαλε εκτός από όλα αυτά εδώ πέρα. Πάμε. 37,1% λυπή Ευρώπη. Ο Αστέριος λέει λυπή Ευρώπη στον χάρτη που του έστειλαν σημαίνει Ελλάδα, Ιταλία και άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Το έχουμε. 37,1% μόνο. Ελλάδα, Ιταλία, λυπή Ευρώπη. 33,8% βόρειο-δυτική Ευρώπη. 33,8% βόρειο-δυτική Ευρώπη του βγάλε, στο οποίο είναι σκανδιναβικό.
του έβγαλε ένα 15% παρακαλώ. 15% Ανατολική Ευρώπη, το οποίο ο Αστέριος λέει είναι ή φινλανδικό τουρανικό ή πάλι σλάβικο, βαλκανικό σλάβικο, Ανατολική Ευρώπη. 15%. Η Φινλανδία λοιπόν είναι, εντάξει, φινλανδικό τουρανικό ή είναι, δεν έχει συνδεθεί για να μου το πει κιόλας, να το επιβεβαιώσει. Λοιπόν, τι έχω σημειώσει, Ανατολική Ευρώπη, ναι, Βαλκάνια, ίσως Βόρεια Βαλκάνια, ψηλά πάνω και Φινλανδία λέει, Φινλανδία. Προσέξτε, έχει και συνέχεια, είναι ωραίο. 7,4% παρακαλώ ασιατικό. 7,4% ασιατικό. Η πρώτη, η Global Ancestry, του έβγαλε 2% Ιαπωνία. 2%. Εννοείται πως θα κλείσω και σε αυτό το βίντεο τα σχόλια. Δεν θέλω να μου ζαλίζουν τα ούμπαλα. Εννοείται. Όποιος είναι μάγκας, όποιος ξέρει μέχρι τον 10ο αιώνα π.Χ. τους προγόνους του, να κάνει ένα DNA, να μου το στείλει. Ένα DNA test, να μου το στείλει. Λοιπόν, και να μου πει θετική, εγώ είμαι 100% Έλληνας ανώθευτος. Δεν έχει κοιμηθεί ποτέ καμία προγιαγιά μου με κανέναν κατακτητή της Ελλάδας. Ούτε Καταλανό, ούτε Ενετό, ούτε Βενετσιάνο, ούτε Ιταλό, ούτε Γενοβέζο, ούτε Οθωμανό, τίποτα. Εγώ είμαι 100% από παντού Έλληνας. Και θα ήθελα αυτό να τον τύπο να μου το στείλει αυτό. Γιατί με έχουν σπάσει τα νεύρα μερικοί. Εντάξει. Θα κάνει απεγγραφή, λέει ο άλλος. Να! Και αν θα κάνει απεγγραφή. Καίστηκα. Δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει. Δεν σ' αρέσει αλήθεια. Όποιος κάνει απεγγραφή στα βίντεο μου αυτά που πουλάω τσαμπουκά και τρέλα, σημαίνει δεν του αρέσει αλήθεια. Μπούλο. Δρόμο. Φεύγεις. Δεν θέλω αμόρφωτους και δεν θέλω ακραίους στο κανάλι. Το έχω πει αυτό. 7,4 λοιπόν της 100 ασιατικό γονίδιο του βγαλε του Αστέριου. Ξέρετε τι άλλο του βγαλε? 0,4% αφρικανικό γονίδιο. Αστέριε. Αιγυπτιακό είναι? Από την Νουμιδία είναι? Από πού είναι? Αιθιοπικό είναι? Τον πειράζω φυσικά το φίλο τον Αστέριο. 0,4% αφρικανικό. Και προσέξτε λίγο, του βγάζει και ένα 6,3% λοιπές χώρες. Κάτσε. Περίμενε. Του έβγαλε ένα 6,3% λοιπές χώρες. Λοιπές χώρες δεν είναι ούτε Βορειοδυτική Ευρώπη, ούτε Ελλάδα, ούτε Ιταλία, ούτε Σκανδιναβία, ούτε Ανατολική Ευρώπη, ούτε Βαλκάνια, ούτε Φιλανδία, ούτε Ασία, ούτε Αφρική. Πόσο %? 6,3%. Θα έλεγαν τώρα οι Αμερικάνοι, hey, come on man, talking about τάπες. Τάπες. Ο Αστέριος. Αυτά είναι τάπες. Μένουμε θετική δοπαμίνη. Θα σας πω σε λιγάκι ποιοι σώσανε αυτά τα γονίδια τα ελληνικά. Μη φεύγεις. Θα σου πω σε λιγάκι. Τα ελληνικά τα γονίδια ποιοι τα σώσανε. Θα σας το πω σε λιγάκι. Προς το παρόν θα ήθελα να επαναλάβω για άλλη μια φορά. Όσοι έφυγαν. Μπούλο. Θα ήθελα να επαναλάβω για άλλη μια φορά με τη σειρά τα τεστ DNA του Αστέριου. Το δεύτερο από το Genome Link, το οποίο είναι πιο αναλυτικό και πιο εμπεριστατωμένο από το πρώτο, που είναι το Global Ancestry. Λοιπόν, 37,1% λυπή Ευρώπη, που περιλαμβάνει Ελλάδα, Ιταλία. 33,8% Βόρειο-Δυτική Ευρώπη, που περιλαμβάνει σκανδιναβικές χώρες, λέει Βορειοδυτική Ευρώπη. Μπορεί να πιάνει και τα γερμανικά τα φύλλα και τα αγγλικά. 33,8%. Ωραία. Σε αυτό το λυπή Ευρώπη, Ελλάδα και Ιταλία, ίσως υπάρχουν και τα Βαλκάνια που του βγάλε στην αρχή μέσα.
Συνεχίζουμε με 15% Ανατολική Ευρώπη, το οποίο ο Αστέριος έλεγε ότι αυτό είναι το φινλανδικό, το γονίδιο και το βαλκανικό που έχει. Φινλανδικό, βαλκανικό. 7,4 ασιατικό με επίκεντρο την Ιαπωνία. Καλησπέρα σε όλους τους φίλους του live chat. Επαναλαμβάνω, 7,4% με ασιατικό με επίκεντρο την Ιαπωνία. 0,4 αφρικανικό και είπαμε ένα καταπληκτικό ποσοστό 6,3% λοιπές χώρες του πλανήτη, λοιπές γεωγραφικές περιοχές του πλανήτη απροσδιόριστες. Που σημαίνει τι, ότι αν κάνει κι άλλο ένα πιο εις βάθος DNA τεστ ή περιμένει κι άλλο, θα του έρθουν νέες πληροφορίες και γι' αυτό. Θα του βγάλει ποιες χώρες είναι. Είναι η Ουρουγουάη, είναι η επαρχία Γιουνάν στην Κίνα, είναι η Σιβηρία, είναι η Ρωσία, αρχαία Σκυθία. Ποιοι είναι. Όποια και να είναι, θα του τα βγάλει. Ουρουγουανός είναι, Παραγουανός είναι, Ίνκας είναι, Μάγιας είναι, Αστέκος είναι, τι είναι. Μογγόλος είναι. Ό,τι και να είναι εκείνο το 6,3% θα το βγάλει. Και δεν το λέω προσβλητικά για τον Αστέριο, γιατί τον τιμάει αυτό που έκανε. Έτσι, Αστέριέ μου. Ο Αστέριος ξέρει ότι το έχω βγάλει αυτό τώρα. Του το έχω πει. Ότι θα βγει στην εκπομπή. Και είπε, εμένα τιμή μου που έχω Ιαπωνέζικο DNA, γιατί τους γουστάρω τρελά. Και τους Σαμουράι και τους Κινέζους, και τους Σαμουράι και τους Ιάπωνες και την νοοτροπία, τη φιλοσοφία τους γουστάρει τρελά. Πώς τους γουστάρει τρελά? Φου είναι μέσα του το γονίδιό του. Το DNA μιλάει. Μπορεί να είναι προηγούμενες τις σαρκώσεις. Πιστεύεις τώρα στη μετασάρκωση? Όχι, πίστευε εσύ στην κόλαση. Λοιπόν, εύκολα γίνεται κατανοητό ότι το να είσαι ρατσιστής σημαίνει να είσαι μαλάκας. Αυτό είναι το ένα, το κρατουμένο. Το δεύτερο είναι ότι το να είσαι ρατσιστής σημαίνει δεν γουστάρεις την αλήθεια. Για παράδειγμα, οι Γερμανοί που πιστεύανε ότι είναι 100% και αυτοί είχαν προσμίξεις. Και με Σκανδιναβούς είχανε, που είναι ξαδέρφια, εντάξει, και με τους Ρώσους είχανε, και με τους Έλληνες είχανε, ειδικά με τους Έλληνες, δεν μιλάμε όμως τώρα, μιλάμε το 1000 π.Χ. Και με τους Ινδούς είχανε. Και με τους Ινδούς είχανε. Και με τους Σλάβους είχανε οι Γερμανοί, που τώρα το παίζουνε ότι είναι ανώθευτοι και πεντακάθαροι. Αυτό έγινε λόγω της μετακίνησής τους στη Γερμανία. Απορρόφησαν εκεί σλάβικα, ξανθά, φύλλα από Ρωσία και από αυτά. Απομονώθηκαν για κάπως δεκαετίες. Εντάξει, επαναπορροφήθηκαν, κλείστηκαν τα γονίδια μέσα και ξανθός με ξανθή τι θα κάνει? Με λαχρινό. Εντάξει. Γιατί αυτοί που λένε σήμερα ότι είναι Γερμανοί, ένα θα σας πω. Στο Ντόρτμουντ αυτό το ξέρουν πάρα πολύ καλά. Όσοι με γνωρίζουν από κοντά. Στο Ντόρτμουντ οι κάτοικοι, λέει, είναι πολύ όμορφοι. Ξέρετε γιατί είναι όμορφοι οι κάτοικοι του Ντόρτμουντ? Γιατί δεν είναι Γερμανοί. Πολωνοί είναι. Όλοι. Είσαι υπερβολικός. Όλοι. Γιατί το Ντόρτμουντ μετά από τον βομβαρδισμό του, τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, εκμηδενίστηκε πληθυσμιακά. Κοιτάξτε λίγο τη λέξη. Πώς λέγαμε για την Ιερουσαλήμ? Εκμηδενίστηκε πληθυσμιακά το Ντόρτμουντ μετά τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο και ξέμειναν από πληθυσμό. Και τι κάνανε οι Γερμανοί? Φέρανε Πολωνούς. Oh my God. Τι κάνανε, λέει? Τι κάνανε? Φέρανε Πολωνούς. Καλή υπομονή στους ρατσιστές εκεί έξω. Φέρανε Πολωνούς. Με αυτούς που πολεμούσανε. Τους φέρανε για να επικίσουν ξανά το Ντόρτμουντ. Λευκή ξανθή. Έκαναν τέτοιο πράγμα οι Γερμανοί? Σοβαρά? Αλήθεια τώρα?
Οι Γερμανοί κάνουν τέτοια πράγματα, να είστε καλά για τις καρδιές. Ναι, οι Γερμανοί, αυτοί οι Γερμανοί. Ναι, εμείς που λέγαμε έχουμε άρια γονίδια, εσείς οι Ιρανοί, οι πρώην Ιρανοί, οι Γερμανοί. Λοιπόν, αυτοί οι Γερμανοί επανεπίκησαν μία πόλη η οποία σήμερα έχει σχεδόν με τα περίχωρα μαζί, γιατί εκεί μεγάλωσα, 2 εκατομμύρια πληθυσμό με τα περίχωρα. 1,5 έχει έτσι. Λοιπόν, με τα περίχωρα κοντεύει να ξεπεράσει τα 1,5-2 εκατομμύρια. Εντάξει είμαστε. Κοντεύει να ξεπεράσει τα 2 εκατομμύρια πληθυσμό. 1,5-2 εκατομμύρια. Το Dortmund. Και λέει ο άλλος, και εγώ τώρα σου λέω μόνο για το Dortmund. Δεν σου μιλάω Στουτγκάρδη. Δεν σου μιλάω Φράιμπουργκ, Καλσχουε, Μόναχο. Που έχουν αναμειχθεί με όλους, και με Ιταλούς έχουν αναμειχθεί εκεί κάτω και με βλάχους έχουν αναμειχθεί. Το ξέρατε αυτό. Το ξέρατε αυτό που λέει ο άλλος. Ναι, και οι Έλληνες έχουν σπείρει το γονίδιό τους. Εννοείται. Μπορεί στην Ελλάδα να υπάρχει λίγο ξένο DNA, 5, 10, 20%. Εντάξει, μπορεί να υπάρχει. Αλλά και εμείς υπάρχουμε στο εξωτερικό. Κάτι που τους χαλάει όλους. Υπάρχει ελληνικό σαρακατσάνικο και βλάχικο DNA. Πάμε να τα πούμε. Στη Βουλγαρία, στη Ρουμανία, στην Αυστρία, στην Ελβετία, στην Ιταλία. Και αυτούς τους βλάχους που θα σπάσω την οθόνη τώρα, αυτούς τους βλάχους, ειδικά της Ιταλίας, μου τους διεκδικούν. Συγγνώμη παιδιά, το ξέρετε, δεν έχω πρόβλημα με την Αλβανία, τους διεκδικούν οι Αλβανοί. Αυτοί οι βλάχοι της Ιταλίας είναι ελληνικής καταγωγής. Εντάξει, μην τρώγεστε, μην τρελαίνεστε, μην παιδεύεστε με τα ρούχα σας. Αυτοί οι βλάχοι είναι όλοι ελληνικής καταγωγής. Όλοι. Πάμε λοιπόν να πούμε, γιατί αυτοί οι βλάχοι είναι όλοι. Sorry παιδιά, το ξαναλέω, δεν έχω πρόβλημα κανένα με τους Αλβανούς. Κανένα. Ίσα-ίσα. Παίζω μπάλα με Αλβανούς, κάνω παρέα με Αλβανούς. Δεν έχω πρόβλημα. Με ενοχλούν οι εθνικιστικές βλέψεις και κυρίως ό,τι δεν στηρίζεται στην επιστήμη και στην ιστορία. Πάμε να αποδείξουμε γιατί. Γιατί οι βλάχοι και οι σαρακατσάνοι είναι το πιο γνήσιο πελασγικό ελληνικό DNA. Πάρτο. Τι είπες? Ναι. Λέμε σήμερα ελληνικό DNA. Σώθηκε το ελληνικό DNA. Το ελληνικό DNA αναμίχθηκε πάρα πολύ στη Μικρά Ασία, στον Πόντο και στην Κρήτη. Εγώ Πόντιος είμαι, το παραδέχομαι. Χαίστηκα. Εγώ Πόντιος είμαι, το παραδέχομαι. Εντάξει, το ξαναλέω. Το ελληνικό DNA μπερδεύτηκε, μπασταρδεύτηκε πάρα πολύ σε Κρήτη, Πόντο, Μικρά Ασία, Κριμαία εννοείται με Ρώσους, με Γεωργιανούς, με Αρμένιους, πιο πάνω στη Γερμανία με Γερμανούς, με Σλάβους στο βορρά της Ελλάδας. Ποιοι κράτησαν το ελληνικό, το γονίδιο καθαρό ρε? Ποιοι κράτησαν? Χτυπιέμαι και ενοχλούνται μερικοί όμως. Ποιοι είναι αυτοί που κράτησαν το ελληνικό DNA όρθιο, καθαρό, αν θέλετε? Οι Αρβανίτες, οι οποίοι οι Αρβανίτες δεν έχουν καμία σχέση με τους Αλβανούς. Είναι πιο ψηλή ράτσα, είναι διαφορετική ράτσα. Οι γνήσιοι Αλβανοί είναι κοντοί μειώδεις με λίγο πεταχτά αυτιά. Κοντοί σκυπιτάρ, κοντοί μειώδεις με λίγο πεταχτά αυτιά. Και έχουν όλοι το ίδιο καλούπι, όλοι έχουν το ίδιο πρόσωπο. Ο Αρβανίτης είναι βλάχος, πελασγός. Υπάρχει εδώ από πάρα πολλά χρόνια, σε αυτόν τον τόπο. Όταν ακόμα οι πρώτοι πόλεμοι από την Αθήνα που γίνανε, τους εκδίωξαν τα ελληνικά φύλλα και τους στείλανε στη σημερινή Αλβανία, στην Ήπειρο. Στην τότε Ήπειρο. Κάτσε καλά, μην αγριεύεις, έτσι είναι. Οι νησιώτες μπασταρδεύτηκαν επίσης. Όλο το Ιόνιο, όλες οι Κυκλάδες με τους Βενετούς, με τους Γενοβέζους, με τους Βενετσιάνους.
με τους Καταλανούς όλη η Πελοπόννησος, όλη η στερεά Ελλάδα. Ποιος έμεινε? Λέει ο άλλος 100%. Το ότι σήμερα ρε μπαγάσα Έλληνα, να σου το πω και αυτό, το ότι σήμερα, γι' αυτό τρέμω από τα νεύρα μου μερικές φορές, το ότι σήμερα μοιάζουμε όπως μοιάζουμε όλοι μεταξύ μας, οφείλεται σε δύο βασικές ράτσες. Θυμήσου το αυτό. Βασικές. Το πελασγικό των Αρβανιτών και το Μικηναϊκό. Μπάστα. Τέλος. Τόσο απλά λύνονται όλα. Γιατί λέει μοιάζουν καταπληκτικά οι Έλληνες μεταξύ τους? Εννοείται. Γιατί Πελοπόννησο, στερεά Ελλάδα, Ήπειρο, Θεσσαλία κυριαρχούν οι Πελασγοί, Σαρακατσάνοι και οι Αρβανίτες, οι οποίοι δεν είναι Αλβανοί. Είτε αρέσει σε μερικούς αυτό είτε όχι. Δεν είναι Αλβανοί. Εντάξει, αυτοί είναι που ούτε Σλάβοι είναι. Αυτοί κράτησαν όρθιο το ελληνικό DNA μας. Αυτοί είναι που τώρα κάνουμε τεστ αίματος και κάποιοι Μικηναίοι που είχαν μείνει. Κάποιοι Μικηναίοι. Και στην Κρήτη και στην Πελοπόννησο και στη στερεά Ελλάδα. Στη Μακεδονία πόσες φορές μας εθνοκτονήσανε, ξέρετε? Θετική, δεν τους πείθεις έτσι. Δεν με νοιάζει να τους πείσω. Δεν με νοιάζει να τους πείσω, χέστηκα. Δεν με νοιάζει να πείσω κανέναν. Όποιος με ξέρει, με ξέρει. Τελείωσε. Πόσες φορές τους Έλληνες, τους Μακεδόνες, τους εξαφανίσανε? Θέλετε οι Μακεδονικοί πόλεμοι? Θέλετε οι Ρωμαίοι μετά? Θέλετε οι Σλάβοι μετά? Θέλετε οι Γαλάτες μετά? Θέλετε μετά οι Ιταλοί ξανά? Οι Οθωμανοί ξανά? Να πω ότι στη Θεσσαλονίκη δεν είχε μείνει ίχνος Έλληνα. Κάποια στιγμή στο Μεσαίωνα υπήρχαν μόνο Οθωμανοί και Εβραίοι. Τι γράφει ευτυχία, το ξέρω. Εμείς οι Επτανησιώτες είμαστε μίξ με άλλους. Γιατί με λέει ο άλλος 100%. Αν είσαι μάγκας και λες 100% είμαι Έλληνας καθαρός, στείλε μου το DNA σου, το τεστ σου. Εγώ να το βγάλω. Στείλ το μου. Στείλ το μου. Όπως ήταν μάγκας ο Αστέριος και το στείλε. Ξέρω από πού πήραν οι Αρβανοί στο όνομά τους. Με κάνεις τεστ ετοιμότητας, Terminator. Αυτό που κάνεις δεν μ' αρέσει, να ξέρεις. Λοιπόν, είμαστε ok. Άρα, θα το μάθεις. Δες για το Άρβανον. Εύκολο είναι. Έχω κάνει και εκπομπή. Άρα λοιπόν, αυτοί όλοι οι Ταλιμπάν, γιατί εγώ δεν ξέρω ότι οι δικοί μου πρόγονοι έχουν αναμεχτεί με Ιρανούς και με Αρμένιους. Μαλάκας είμαι εγώ. Τυφλός είμαι. Όταν πήγα Γερμανία, όλοι οι Τούρκοι μου λέγανε «Νάσον Καρδές». Άντε πάλι, μπήκε η άλλη. Σε παρακαλώ πολύ, Σουζάνα, σε παρακαλώ κορίτσι μου. Άστο κορίτσι μου, άστο. Πού να καταλάβεις τώρα τι λέω, άστο. Οι Μισιπόντιοι δεν είμαστε Έλληνες, λέει κατευθείαν. Άκουσε τώρα που μπήκε μόλις τώρα η άλλη, άκουσε μια κουβέντα, εμείς οι Πόντιοι δεν είμαστε Έλληνες. Το επίπεδο στην Ελλάδα είναι σκατά. Πιο σκατά και απόσκατο δεν υπάρχει. Αυτό έχω μόνο να σας πω. Με απογοητεύει το επίπεδο στην Ελλάδα. Και όσες καρδούλες και να στείλετε, δεν θα αλλάξει τίποτα. Δεν θα αλλάξει τίποτα όσες καρδούλες και να στείλετε. Αν δεν βγείτε έξω, να μιλάτε με τον κόσμο, να αλλάξει αυτό που λέει ο Βασίλης, η συνείδηση από Ρωμιοί, από δούλοι, από σκλάβοι, να γίνετε Έλληνες με κεφαλαία πρώτα εδώ, δεν θα αλλάξει τίποτα. Εντάξει, δεν θα αλλάξει τίποτα. Αυτό που λέει ο Αντώνης, τους έβαλε και όλους η σιγουριά. Να παρακαλάτε λοιπόν, θα το πω για άλλη μια φορά, που διασώθηκε το ελληνικό DNA. Και από Πόντιους και Μικρασιάτες λέμε διασώθηκε. Γιατί διασώθηκε πάνω απ' όλα η συνείδηση. Επιγαμίες υπήρχανε από την εποχή πριν το Μέγα Αλέξανδρο. Πριν. Δηλαδή όταν οι Έλληνες πήγανε στην Τρία, οι Τρόες ήταν Έλληνες. Σκατά ήταν Έλληνες οι Τρόες. Κοίτα, σκατά Έλληνες ήτανε. Οι Τρόες ήτανε πρωτοϊταλικά φύλλα.
και απόγονοι των Χεταίων. Σκατά ήταν ελληνικά φύλλα. Γιατί το όνομα Σκάμανδρος, το όνομα Πρίαμος είναι ελληνικά ονόματα. Τι σημαίνει? Και γιατί δεν βάζεις το παιδί σου σήμερα Πρίαμο? Γιατί δεν βάζεις εσύ σήμερα το παιδί σου Ένιο? Ένιο. Ένιο. Ενίας. Ποιος Έλληνας βάζει σήμερα το παιδί του Ενία? Ποιος Έλληνας βάζει σήμερα το παιδί του Κάδμο? Πρίαμο. Ασκάνιο. Αυτά όλα είναι ελληνικά ονόματα? 100% ελληνικά? Ή μήπως είναι λίγο χεταϊκά, μικρασιατικά ονόματα? Δεν τς αρέσει αλήθεια? Ποιος μπαίνει για να μάθει την αλήθεια? Χεστήκαν όλοι. Λοιπόν, πρώτα λοιπόν απ' όλα πρέπει να ξέρουμε ιστορία. Δεύτερον, πρέπει να ξέρουμε την θρησκεία που μας έχουν επιβάλει οι Ρωμαίοι. Τρίτον, πρέπει να ξέρουμε ότι αυτό που γράφει ο Ζήνωνας, ότι πρέπει να θυμηθείς ποιος είσαι. Να ξέρεις ποιος είσαι και πού πας. Αν δεν ξέρεις ποιος είσαι και πού πας, καληνύχτα Μαργαρίτα. Εντάξει. Τώρα, δεν με ενδιαφέρει άμα ο άλλος έχει ελληνικό όνομα ή όχι. Το δικό μου το όνομα είναι εξελληνισμένο εβραϊκό. Με νοιάζει? Δεν με νοιάζει. Όπως και το Αντετοκούμπο. Το Έκτορ τους αρέσει λίγο. Βέβαια, το Έκτορ τους αρέσει λίγο. Το Χέκτορ. Που οι Τρόες τότε θα το λέγανε Χέκτορ. Και προσέξτε, πολλά ονόματα των Τρώων ο Όμηρος τα έχει ελληνοποιήσει. Ο άλλος τώρα κάθεται και με κοιτάει έτσι. Τι έχει κάνει, λέει, ο Όμηρος? Πολλά ονόματα ο Όμηρος τα ελληνοποίησε. Και ξέρετε γιατί τα ελληνοποίησε? Γιατί μπορούσε. Άλλα που δεν μπόρεσε να τα ελληνοποιήσει, τα άφησε όπως ήταν. Για παράδειγμα, Πρίαμους. Τι σημαίνει Πρίαμος στα ελληνικά? Οι Τρόες είναι Έλληνες. Τι σημαίνει ρε μαλάκα Πρίαμος στα ελληνικά? Ελληναρά, θα σου φάω τα παντελόνια. Με τρελαίνεις τώρα, που λέει και Τσουκαλάς, με τρελαίνεις τώρα. Οι Τρόες είναι Έλληνες. Ήταν εμφύλιος πόλεμος. Ναι, με τον Έκτορα και τον Ενία και τον Πρίαμο. Και το Ανδρομάχη, δεν το ελληνοποίησε, πιστεύετε, ο τέτοιος, ο Όμηρος? Δεν το ελληνοποίησε. Γιατί τα μισά ονόματα των Τρώων είναι ελληνοποιημένα και τα άλλα μισά είναι ξένα? Και δεν καταλαβαίνουμε τι είναι. Πρίαμους. Πρίαμ. Να σου πω τι γίνεται. Χεταϊκό και ινδικό μου ακούγεται το όνομα Πρίαμ. Ενίας, Ένιο. Νομίζω ότι αυτή η κουβέντα με το DNA και τον μαύρο Αντετοκούμπο που ενόχλησε πολύ κόσμο, πρέπει σιγά σιγά να αρχίσει να τελειώνει. Για όσους, επειδή βλέπω ότι πάρα πολλοί μπήκατε τώρα, αυτά εδώ είναι τα τεστ DNA του Έκτορα, του Αστέριου από την Γερμανία. Πάνω είναι η πρώτη εταιρεία, η Global Ancestry. Τη βλέπετε? Global Ancestry. Του βγάλε αυτά εδώ. Η δεύτερη Genome Link το έβγαλε αυτά εδώ τα καταπληκτικά. Για αυτούς όλους που είναι 100% Έλληνες. Χωρίς ίχνος ξένο DNA. Οι Γερμανοί που ήταν Ξανθοί, έτσι, μέχρι πριν λίγα χρόνια, Ξανθοί, επειδή είχαν αναμειχθεί με Ρώσους, με Πολωνούς και με άλλους λαούς, τώρα αν πας στη Γερμανία, τώρα, μέσα σε 10 χρόνια, που έχουν γίνει αυτοκρατορία. Κανείς δεν ξέρει τι είναι εκεί μέσα πλέον. Άρα, ό,τι έγινε και με το Βυζάντιο, ό,τι έγινε και με τους Οθωμανούς. Ωραία. Όλες οι μεγάλες αυτοκρατορίες, όπως και οι Ρωμαίοι, όπως και οι Αμερικάνοι, εκεί θέλω να καταλήξω, παιδιά, όλες οι μεγάλες αυτοκρατορίες μπασταρδεύονται. Αυτή είναι ίσως η μοναδική ιστορική αλήθεια που μπορεί να υποθεί για το θέμα του DNA. Όλες οι μεγάλες αυτοκρατορίες τείνουν να μπασταρδεύονται. Γιατί έτσι?
Και όσοι έχουν πρόβλημα πρέπει να μιλήσουν με τον Μέγα Αλέκο. Με τον Μέγα Αλέκο. Θέλετε να κράξετε κάποιον, θα πρέπει να κράξετε τον αρχηγέτη, αρχιστράτηγο των Ελλήνων. Να σας πάει όμως. Γιατί αυτός είχε το όραμα να γίνει η μεγάλη αυτοκρατορία, να γίνει τι, με αποδοχή του ελληνικού πληθυσμού από το Ιράν, το αντίστοιχο περσικό γονίδιο. Διαφορετικά δεν μπορούσε να γίνει. Μπα, θα μπερδεύονταν οι Έλληνες με τους Πέρσες. Και έχει κι άλλα. Έχει κι άλλα. Αλλά δεν είστε μερικοί άξιοι να τα ακούσετε. Γιατί όταν μιλάω φεύγετε μερικοί. Να σας πω κι άλλα. Είστε έτοιμοι? Εδώ μου κάθεται τώρα. Εδώ μου κάθεται να το πω. Να το πω ή να μην το πω. Τι έχει γίνει. Λοιπόν, γιατί ο άλλος θα μου πει τώρα, να σου πω κάτι. Μιλάς πολύ και λες λίγα. Αν μιλάω πολύ και λέω λίγα, πάρ' τον μπούλο. Πάρε αυτό εδώ πέρα. Πάρε αυτό εδώ πέρα. Αυτό. Αν μιλάω πολύ και δεν τα λέω καλά και σε μπερδεύω και σε κουράζω, πάρε αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ είναι το DNA του Αστέριου, ο οποίος λέει, δεν είμαι 100% Έλληνας, αλλά η συνείδησή μου είναι 200% ελληνική, το DNA του, αλλά εδώ. 33,8 Βόρειο-Δυτική Ευρώπη, 37,1 Λιπή Ευρώπη, Ελλάδα, Ιταλία και λοιπές ευρωπαϊκές χώρες, 15% Ανατολική Ευρώπη, Βαλκάνια, Φιλανδία, 7,4 Ασία, Ιαπωνία, 0,4 Αφρική, 6,3 λοιπές χώρες του πλανήτη. Να είχαμε να λέγαμε καληνύχτα, γεια σας. Αυτά όσον αφορά τους φασίστες. Εμείς είμαστε αρχαιοταλιμπάν. Θα τους απαυτώσουμε όλους. Τους έχουμε όλους. Κάτσε καλά βρε. Άνοιξε λίγο Θουκυδίδη να διαβάσεις και πέρα κάνα βιβλίο ιστορίας. Άιντε. Μπινέ. Λοιπόν. Τώρα. Έλα πιο κοντά λίγο, έλα. Ανάσες. Πώς πιστεύετε ότι ρίζωσε τόσο γρήγορα ο χριστιανισμός στην Ιταλία? Θέλω να δω αν θα το καταλάβει έστω και ένας. Πώς πιστεύετε ότι ο χριστιανισμός ρίζωσε τόσο γρήγορα στην Ιταλία? Θα σας βοηθήσω. Υπήρχε, λέει, ήδη πριν τον χριστιανισμό, το αδερφάκι του. Προσέξτε, όχι ξαδερφάκι. Λοιπόν, το ξαδερφάκι τους. Ο Μηθραϊσμός. Συγγνώμη, το αδερφάκι του χριστιανισμού. Ο Μηθραϊσμός. Περίμενε. Τι. Κάτσε, γιατί θα μας τράνεις εσύ, περίμενε. Γελάει. Τι, ο Μηθραϊσμός είχε ριζώσει ήδη στην Ιταλία και είχε προλιάνει το έδαφος για τον χριστιανισμό. Ναι, αμάν. Και ποιοι τον μετέφεραν τον Μηθραϊσμό της Περσίας στην Ιταλία? Άι τον πούλο τώρα. Ναι, γιατί όταν με φτάνουν στα άκρα πρέπει να τα πω. Πρέπει να τα βγάλω. Πώς ρίζωσε ο Μηθραϊσμός από το Ιράν στη Ρώμη? Πόσα χρόνια πήρε? Πόσα χρόνια το ετοίμαζαν οι στοές? Το όλο εγχείρημα. Ποιες στοές? Πάρ' το πούλωση ρε, πάρ' το πούλωση. Σίκτερλαν. Δεν θα γράψεις 0 σχόλιο στο κανάλι. Λοιπόν. Από τους Ζωροάστρες, λέει, στην Ανατολική Μεσόγειο. Γιατί είχε Ζωροαστρισμό στην Ανατολική Μεσόγειο? Δεν θα το πω.
Ξέρεις τι θα κάνω? Θα ξύσω το μολύβι μου. Γιατί όλοι είναι πιο έξυπνοι από μένα. Εγώ είμαι χαζός. Τον έφεραν, λέει ο Μπριμινέτορ. Πώς, ποιοι, πώς, πού, πότε. Πώς. Σίκτερλαν, φαφλατά. Είσαι και φαίνεσαι. Ποιος το λέει για το DNA? 50 ευρώ έχει. 50, 70 ευρώ. Ο Έλια. Δεν θα το πω σήμερα. Εγώ θα περιμένω να δω. Μπας και μου γράψει κανείς. Τι πιστεύουνε. Βλέπετε ότι δεν ξέρετε. Δεν το λέω για να σας προσβάλλω. Το λέω είμαι ζωντανά. Όχι. Δεν το φέρνουν Έλληνες. Για πάμε να δούμε. Και εσύ πάρε λίγο τα κίδια μου. Τα κίδια του θετικού. Πάρε λίγο τα κίδια του θετικού. Τα κίδια. Περιμένω να δω. Πώς ρίζωσε ο χριστιανισμός. Πώς ρίζωσε τόσο γρήγορα ο χριστιανισμός στην Ρώμη, στην Ιταλία και εξαπλώθηκε σε όλη τη Μεσόγειο τόσο γρήγορα. Σας βοηθάω ήδη, σας λέω. Υπήρχε ήδη ο Μηθραϊσμός. Σας λέω ήδη, οι στοές. Ποιες στοές? Πω. Ποιες στοές? Και πόσα χρόνια πιστεύετε το ετοίμαζαν? Και ποια φυλή τον έφερε? Ποια φυλή τον έφερε στην Ευρώπη? 2 φυλές τον έφεραν στην Ευρώπη. Κοιμόμαστε όρθιοι. Είμαι ζωντανά, περιμένω ακόμα να δω. Κανείς, τίποτα, κανείς. Άχρηστοι όλοι, άσχετοι, βούλωνε κι εσύ. Περιμένω ακόμα να δω. Εντάξει, περιμένω να δω ποιος θα κάνει τέτοιο, να γράψει τη μαλακία του για να το διώξω. Για να δω. Εσείς όλοι που είστε έξυπνοι και μπαίνετε οι χριστιανοί τώρα και βρίζετε, γιατί μπαίνουν ένα σωρό και τους διαγράφω συνεχώς. Ποιοι φέρανε το χριστιανισμό εδώ πέρα? Ποιοι? Πώς ρίζωσε τόσο γρήγορα? Δηλαδή, μέσα σε μια πενταετία, ο χριστιανισμός έκανε έτσι. Όχι, δεν τον έφερε η νέα τάξη της εποχής. Για να δω, θα περιμένω εδώ, θα σκάσετε. Να δω ποιος μπορεί να το απαντήσει. Ποιος μπορεί να βρει την σύνδεση. Και ήδη έχω πει πάρα πολλά. Είναι τόσο εύκολο. Σας το έχω κάνει τόσο εύκολο. Σας είπα. Υπήρχε ο Μηθραϊσμός στο αρχαίο Ιράν, στην Περσία. Αδερφάκι του χριστιανισμού. Τι άλλο να πω. Αδερφάκι. Και το φέρανε οι στοές εδώ. Οι στοές. Και το φέρανε μιλημένο. Τους πήρε δεκαετίες για να το προετοιμάσουν αυτό το πράγμα. Από το 40 μέχρι το 100. Τουλάχιστον. Για να μην πω πιο πριν. Ποιοι συνεργάστηκαν? Γιατί στην αρχή μίλησα για το DNA, τα είπαμε όλα με τον Αστέριο που τάπωσε τους Ταλιμπάν, τους αρχαιοταλιμπάν. Οι αρχαιοταλιμπάν είναι χειρότεροι. Οι αρχαιοταλιμπάν είναι χειρότεροι από τους χριστιανούς. Χειρότεροι. Εγώ είμαι Ελληναράς, όλοι μου οι πρόγονοι γεννήθηκαν εδώ στη Θεσσαλία, απλά όλοι είμαστε σχιστομάτες. Κάτσε καλά βρε. Άιντε από εδώ πέρα. Άιντε. Τα τρίκαλα όλα, η καρδίτσα όλα είναι σχιστομάτες. Είστε καθαροί, πεντακαθαροί όλοι. Μια, θα περιμένω. Δεν πρόκειται να το βρουνε. Ποιοι ήταν εχθροί ρε με τους Έλληνες? Άρε πούστη. Ωρε μαλάκα. Με τι έχω... Δεν. Μετά με βρίζουν από κάτω. Τρομερό αυτό. Μετά με βρίζουνε. Ποιοι ήταν ρε εχθροί των Ελλήνων πριν τους Ρωμαίους? Δεν το απαντάω. Θα κλείσω την εκπομπή να σκάσετε.